Λοιπόν, μαζί μας ο κύριος Πάνος Κουρλέτης, Υπουργός Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Μερικά από τα μηνύματά σας, τα πολλά να διαβάσουμε. Η φίλη μας η Ιωάννα τον Κορυδαλό λέει: κύριε Κουρλέτη, τι θα γίνει με την υγεία, την παιδεία, με το ασφαλιστικό, με τους φόρους? Αυτά θέλουμε να ακούσουμε πια από την κυβέρνηση. Από τον Ηράκλειο Γιάννης λέει: πώς γίνεται να έχουμε υπιότερη δημοσιονομική προσαρμογή, λιγότερα πλεονάσματα και ταυτόχρονα να έχουμε περισσότερους φόρους? Από τον Άγιο Στέφανο: τι θα παράγουμε σαν κράτος για να μπορέσουμε να ζήσουμε? Ο φίλος μας ρωτάει τον κύριο Σκουρλέτη. Μια κυρία εδώ, αρκετά σκληρή, ο ΣΥΡΙΖΑ μας κοροϊδεψε, μας φόρτωσε 100 επιπλέον δις, έγιναν Γιούνκερ. Και ένας άλλος φίλος λέει: ο Μάκης εδώ από την Θεσσαλονίκη, το ψέμα είναι κοντό. Πώς δεν το ξέρετε, γιατί δεν κάνετε πράξη την εντολή του δημοψηφίσματος του λαού? Και ένας φίλος στον Πειραιά, ο Σπύρος, με τα στοιχεία του εδώ: μακάρι ο Τσίπρας να είχε και άλλους σκουρλέτηδες στο κόμμα του. Να κλείσουμε με αυτό τα πολλά αυτά τα οποία έχουν έρθει. Κάποια από αυτά επιλέξαμε έτσι. Να είναι και από εδώ, να είναι και από εκεί, γιατί έτσι είναι χωρισμένα τα μηνύματα αυτές τις μέρες. Είπατε για εκλογές ότι υπάρχει. Θα πάτε λυμμένοι ή η πλευρά να βαζάνει, θα αποχωρήσει το παιδί σε δικό της κόμμα? Ενωμένοι θέλουμε να πάμε. Μπορεί να πάτε όμως με τέτοια απόσταση. Ναι, με τέτοια απόσταση. Δεν σας ρωτήσω τι θέλετε όμως. Αντάραστη απόσταση. Προσέξτε να δείτε. Ο ένας λέει μαύρο, ο άλλος άσπρο. Θα είναι μια δοκιμασία για το ΣΥΡΙΖΑ αυτή η αναγκαία συζήτηση που λέγαμε πριν, που πρέπει να ανοίξει. Και που θα επαναβεβαιώσει λοιπόν, θα αναδείξει νέους όρους ενότητας ή θα φανεί ότι δεν μπορεί να επιτευχθεί. Είναι ανοιχτό αυτό. Γιατί οι προσφυγικές εκλογές... Αλλά ξέρετε κάτι, εγώ νομίζω ότι ο κόσμος αυτή τη στιγμή, ο κόσμος του 36% των τελευταίων εκλογών, του δημοψηφίσματος, προφανώς δεν είναι όλη αυτή η ΣΥΡΙΖΑ, αλλά είναι ένα ακροατήριο, εν πάση περιπτώσει, καινούριο, θέλει να δει αυτή την παράταξη να είναι γιωμένη, να μπορεί να του έχει απαντήσει σε αυτά τα ερωτήματα που θέσαν, τα πολύ κρίσιμα ζητήματα. Εκεί πονάει η κοινωνία σήμερα. Και αυτό εξυπηρετείται από το να κατορθώνει, να συνυπάρχει, έστω σε ένα πλαίσιο το οποίο να ακούγονται και διαφορετικές φωνές. Βεβαίως, αν αυτές αποκλίνουν στρατηγικά, έχει τα όρια του αυτή η ενότητα, προφανώς. Δεν είναι δυνατόν να πάνε σε εκλογές για να μην υπάρχει στο μυαλό της ηγεσίας ότι ουσιαστικά ή το θέλει ή το θέλει, είναι ξεκαθάρισμα. Ώστε να μην έχουμε. Εγώ δεν έβαλα το θέμα των εκλογών. Με τη γνωστή λογική, ο αρχηγός, ο οποίος έχει τη δυνατότητα λόγω του 18μήνου να φτιάξει λίστες και να πετάξει απ' έξω τους διαφωνούντες. Δεν το προσεγγίζω έτσι. Το λέω την ανάγκη σε εκλογές με βάση την καινούργια πραγματικότητα που είναι τελείως διαφορετική από αυτή που εκλεγήκαμε. Άρα είναι σε δημοκρατία ζούμε. Δεν πρέπει να την ακυρώσουμε. Υπάρχει αυτή η επίπτωση από την επιβολή των μνημονίων, όχι μόνο στην Ελλάδα, στην Ευρώπη. Αυτό που έχασε η δημοκρατία. Ως έννοια, ως αξία, ως λειτουργία αυτές τις μέρες. Παραμείνει η άλλη ομάδα μέσα που θα έχει τις ίδιες θέσεις, πάλι δεν μπορεί να περάσει απόφαση στο τέλος. Γι' αυτό είναι πολύ κρίσιμες οι ψηφοφορίες της επόμενης εβδομάδας. Εάν για παράδειγμα, και σας το λέω ευθέως, οι 39 μεγαλώσουν, τότε προφανώς μπορεί να μην προλάβει αυτή η κυβέρνηση να ολοκληρώσει. Πέρα από αυτό, και οι ίδιοι να μείνουν. Όχι, να μείνουν, είναι μπλοκ. Άρα είναι μπλοκ, διότι ειλικρινά είναι εντυπωσιακό ότι τόσοι που γινόταν χαμό στη Βουλή. Θεωρώ λοιπόν αναγκαίο, και το αντιλαμβάνεστε κι εσείς, να κουβεντιάσουμε με όλους, να δούμε και να μπορέσουμε έτσι ώστε να περιορίσουμε τις όποιες απολύσεις. Να ρωτήσω ότι κάτι. Θα ήξεραν όμως τι επίπτωση είχε αυτό το οι άρνηση να ψηφίσουν. Προφανώς, μετά την αμφιβολία. Και όχι μόνο, και είχαν και την πίεση των συνάδελφων τους, ότι εγώ στον ίδιο νόμο εσείς ψηφίζεις. Όχι, εγώ ψήφισα ναι, εγώ είμαι ο κακός, ο άλλος είμαι ο καλός. Δεν υπάρχει βουλευτής αυτή τη στιγμή του ΣΥΡΙΖΑ που είτε ψήφισε είτε το ένα είτε το άλλο, που να μην εισπράττει μια πολυπίκυλη πίεση από τον κόσμο. Ο κόσμος, θα έλεγε κανείς, συντριπτικά λέει: ναι, βεβαίως, αυτό δεν είναι το πρόγραμμά σας, αυτό δεν είσαστε εσείς, αλλά εσάς εμπιστευόμαστε να είσαστε σε αυτή την κρίσιμη στιγμή στα πράγματα. Και φαίνεται και στις δημοσκοπήσεις αυτό. Αυτό φαίνεται. Το δεύτερο είναι, και οι άλλοι συντροφοί μας, οι οποίοι επιλέξανε το όχι, μην νομίζετε ότι δεν υφίστανται μια κριτική που τους λέει: για σταθείτε, εδώ πέρα για πρώτη φορά υπάρχει ένα πείραμα αριστερά στην Ευρώπη. Γιατί το ψαλιδίζετε? Προφανώς. Μια που λέτε για ψαλίδισμα, να σας ρωτήσω κάτι για εγώ. Και ότι δεν έχουν... η αριστερά αυτά παθαίνει. Μια που λέτε και πρώτη φορά πήρε η κυβέρνηση. Και αν η αριστερά δεν καταφέρει να σταθεί, θα είχαμε πάλι χρόνια μετά να ξαναδούμε κυβέρνηση. Συμφωνώ. Γι' αυτό και δεν πρέπει να πέσει. Γι' αυτό και αυτή η αριστερά ούτε πρέπει να δραπετεύσει. Πρέπει ώστε να εγγυηθεί τα συμφέροντα μέσα σε αυτό το αρνητικό πλαίσιο. Να εγγυηθεί μια λιγότερο επώδυνη εφαρμογή των μέτρων. Υπάρχει περιθώριο. Η αριστερά δεν υπάρχει για τον εαυτό της. Και κανένα κόμμα.
υπάρχει για να εξυπηρετεί την κοινωνία, για να έχει ένα σχέδιο, να προτείνει στην κοινωνία κλπ. Πράγμα που σημαίνει ότι οι καλές προθέσεις, οι αριστερές ιδέες μπαίνουν στην άκρη όταν έχεις ένα συγκεκριμένο πολιτικό πρόγραμμα, έστω και αν σου έχει επιβληθεί, όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί θα συμφωνήσω μαζί σας ότι σας επιβλήθη. Και το αποδεχτήκατε διότι σας είχαν βάλει τον πιστόλι στον κρόταφο. Αυτό είναι αλήθεια. Όμως. Να σας πω ένα θέμα, ένα στοιχείο προγράμματος, ή σας διακόπτω. Όχι, όχι, ναι. Παρακαλώ. Ένα στοιχείο προγράμματος. Ζωντανή συζήτηση. Το οποίο είναι αναγκαίο να το δούμε να βγαίνει, να μπαίνει σε εφαρμογή. Το θέμα της παραγωγής ανασυγκρότησης της χώρας. Ανεξάρτητα από το πλαίσιο που υπάρχει. Δηλαδή, σήμερα υπάρχουν εκατοντάδες. Δεν εμφανίσατε ένα αξιόπιστο, ρεαλιστικό πρόγραμμα. Δεν μπορέσαμε να το παρουσιάσουμε. Από το 12, 2,5 χρόνια. Από το 12 έχουμε παρουσιάσει πολλές και παραγωγικές ιδέες και χρήσιμες ιδέες στο πρόγραμμά μας. Συμφωνώ ότι ο τρόπος της προεκλογικής αντιπαράθεσης ήταν τέτοιος που δεν τα ανέδειξε. Το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης ήταν ένα πρόγραμμα το οποίο είχε πάρα πολλές αυθαιρεσίες σε ό,τι αφορά την ανέβρεση των πόρων και μια σειρά ζητήματα. Θέλω να πω. Το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης ήταν ένα αμυντικό πρόγραμμα. Παρόλα αυτά ήταν και μη ρεαλιστικό όπως απεδείχθη και δεν θέλω τώρα να πιάσουμε συζήτηση γι' αυτό. Προσπαθώ να πω ότι δίνεται την εντύπωση ενός κόμματος το οποίο δεν έχει αποβάλει τις ιδεοληψίες και όταν φτάνει να συγκρουστεί με την πραγματικότητα δεν αποβάλει μόνο ιδεοληψίες, αποβάλει και χρήσιμα στοιχεία που υπήρχαν στο γονίδιό του. Τις ιδεοληψίες να τις αποβάλει. Ιδεολογικό αποχρωματισμό δεν συμφωνώ ότι πρέπει να τον αποβάλει. Συμφωνώ μαζί σας. Τα κόμματα πρέπει να έχουν ένα έρμα. Συμφωνώ μαζί σας. Γι' αυτό λέω. Φοβάμαι ότι γίνεται και αυτό φορτίο. Και προσγειωμένο όμως, έτσι. Γίνεται και αυτό το έρμα. Ότι ο κύριος Κουκλέτης αναφέρθηκε με έμφαση στον τομέα της παραγωγικής ανασυγκρότησης. Εγώ ξαναγυρίζω στον ασχηματισμό που έρχεται, όπου ακούγεται ότι θα αναλάβει μάλλον το Υπουργείο το συγκεκριμένο παραγωγή ανασυγκρότηση στη θέση του Λαφαζάνη. Το ανέφερα τελείως τυχαία. Εντάξει, εγώ όμως το πιάσα και λέω να το επισημάνω. Το δεύτερο θα σας πω. Ζωή Κωνσταντοπούλου δημιουργεί ζητήματα στον Πρωθυπουργό, στην κυβέρνηση αυτή τη στιγμή. Ο τρόπος με τον οποίο επιλέγει να εκφράζει και να εκφέρει το δημόσιο λόγο της από το θεσμικό ρόλο που βρίσκεται. Όχι, τι λέτε. Θα ήταν ψέματα να έλεγα το αντίθετο. Αν ισχυριζόμουν κάτι διαφορετικό από αυτό. Δημιουργεί, λέτε, προβλήματα που δεν λαμβάνω. Αντικειμενικά αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα θέμα σύγχυσης ρόλων πια. Σύγχυσης ρόλων, λέτε. Ή, εν πάση περιπτώσει, μια ισορροπίας η οποία χαρακτηρίζεται από μια ανισορροπία τελικά. Είναι ο τρίτος πολιτιακός θεσμός. Μάλιστα. Έτσι δεν είναι. Δεν μπορεί λοιπόν στη βάση αυτό ή πίσω από αυτό τον θεσμό ή εκμεταλλευόμενη την παρουσία σε αυτόν τον θεσμό να ασκείς μια προσωπική πολιτική τόσο έντονη. Ασκεί προσωπική πολιτική, λέτε. Προσωπικές απόψεις. Αφήστε το παίρνω πίσω το προσωπική πολιτική. Είναι προσωπικές απόψεις. Γι' αυτό ήθελα και εγώ να επιμείνω. Βεβαίως προφανώς είναι πολιτικός τέλεχος. Αλλά αυτό πρέπει, γι' αυτό λέω, μιλάω για μια ισορροπία. Όχι, ξέρετε το ρόλο της. Γιατί μπορούσα να πείτε ότι δεν αναλαμβάνω. Υπάρχει θέμα. Όχι, υπάρχει και ένα θέμα. Τώρα, μια και μιλάμε για πρόσωπα. Η κυρία Κωνσταντοπούλου δεν έχει κρύψει ποια είναι, πώς λειτουργεί. Ότι έχει ένα συγκρουσιακό ταπεραμέντο. Δεν το έχει κρύψει. Όχι, όταν το είχα δει, ναι. Συγγνώμη, πριν. Σαν βουλευτής, εντάξει. Ως βουλευτής. Συγγνώμη. Εδώ όμως, η ευθύνη είναι για τον κύριο Τσίπρα. Ξέρουμε πολύ καλά ότι ο πρόεδρος της Βουλής από τη φύση του ρόλου πρέπει να είναι ένα συνενετικός, να λειτουργεί με έναν τρόπο διαφορετικό. Η επιλογή της κυρίας Κωνσταντοπούλου δεν χρειαζόταν ούτε να δούμε το πρώτο δείγμα γραφής για να ξέρουμε τι θα επακολουθήσει. Και σε τελευταία ανάλυση στην πολιτική έχει πολύ μεγάλη σημασία να προβλέπεις. Αν ήθελες να βάλεις, τώρα να το πω λίγο αστείο, να μην παρεξηγηθώ, να γκρεμίσεις έναν τοίχο και έβαζες την κυρία Κωνσταντοπούλου, θα πρέπει να είσαι σίγουρος ότι θα τον γκρεμίσεις τον τοίχο. Είναι μαχητική, συγκρουσιακή κλπ. Αλλά σε ένα ρόλο τέτοιο και με την προϊστορία που υπήρχε, ήταν δεδομένο πως θα παραχθούν τα αποτελέσματα που έχουν παραχθεί. Το ερώτημα λοιπόν είναι τώρα. Άρα δεν υπήρχε μία, ας το πούμε έτσι, ενόραση. Δεν υπήρχε μία εκτίμηση του τι θα συμβεί. Ενώ υπήρχαν όλα τα στοιχεία για να υπάρχει. Και το ερώτημα είναι τώρα, στην παρούσα φάση, θα διευκόλυνε αν η ίδια παραιτείται από τη θέση της. Γιατί αντιλαμβάνομαι ότι είναι λίγο δύσκολο να γίνει πρόταση μορφής, κυρίως από το κόμμα της, φαντάζομαι, το ίδιο. Και δεν ξέρω αν και τα άλλα κόμματα θέλουν να το κάνουν αυτό. Δεν θέλουν να το κάνουν για δικούς τους λόγους, μικροπολιτικούς ενδεχομένως. Θα διευκόλυναν η ίδια, έλεγε, εφόσον βλέπω αυτή την αντιμετώπιση από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό ως κορυφαία στελέχη, φεύγω. Αν αισθάνεται άβολα και αυτή
με βάση το κλίμα που έχει δημιουργηθεί. Θα διευκολύνει. Αυτό ξέρετε όμως πρέπει να το αντιλαμβάνονται και οι δύο πλευρές. Για να διευκολύνει ο ένας τον άλλον. Επειδή είπατε για διευκόλυνση. Διευκόλυνση αυτό. Η διευκόλυνση σημαίνει ότι αντιλαμβάνομαι ότι μία σχέση έχει αρχίσει. Γιατί μέχρι στιγμής δεν δείχνει να το αντιλαμβάνεται αυτό, θέλω να πω. Εγώ θα ήθελα. Αν πάμε σε ένα άλλο θέμα. Ναι, ήθελα απλώς επειδή είναι θέμα συζήτησης. Αυτή η σύμπλευση με κόμματα που είναι εντελώς διαφορετικά από τις άλλες άκρες. Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ, όπως είχα αντίσει, το ποτάμι. Τι είδους σύμπλευση, γιατί αναφέρεστε. Ουσιαστικά και τα άλλα κόμματα συμφωνούν και μάλιστα κάτσατε και στο ίδιο τραπέζι. Σε μια κοινή γραμμή. Στο ίδιο τραπέζι είναι μια θεσμική λειτουργία. Όχι, σε μια κοινή γραμμή δηλαδή συμφωνήσατε εκεί. Ναι, αλλά θυμόστε ποια ήταν αυτά. Μισό λεπτό, μην λέμε γενικά και ώρα στην κοινή γραμμή. Ήτανε, πήγαινε, πάνε, φέρε μια συμφωνία που να βάζει το θέμα του χρέους. Τι άλλα, δύο άλλα, τρία ζητήματα έχει. Υπάρχει ένα λόγο των ανακοινωθέντων της πολιτικής όμως. Δεν ανέτρεπε την κοινή πολιτική. Ο Μάκης βάζει ένα ζήτημα. Δεν αθρίζονται οι ψήφοι. Όχι, δεν έχουν το ίδιο χρώμα, ούτε το ίδιο περιεχόμενο. Και αυτό το γνωρίζουμε όλοι. Ότι δεν υπάρχουν διαχωριστικές γραμμές. Όχι, όχι, υπάρχει κάτι άλλο. Υπάρχει κάτι περισσότερο. Αγαπητέ Μάκη, όχι, συγγνώμη. Και φάνηκε και από τη συζήτηση στη Βουλή ότι δεν ισχύει κάτι. Κύριε Σκουρλέτη, υπάρχει κάτι περισσότερο. Αν θέλουμε να είμαστε ακριβείς τώρα, υπάρχει το γεγονός ότι από τη στιγμή που εσείς αποδεχθήκατε αυτή τη συμφωνία, με τα επιχειρήματα που έχετε, δεν θέλω να τα επαναλάβω, ούτε να κρίνω αν το κάνατε σωστά ή λάθος. Απλώς λέω, από τη στιγμή που συνέβη αυτό, είδατε ότι προκλήθηκε αυτό το ρήγμα στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ από τη μια. Απ' την άλλη, ότι σας προσέγγισαν τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Στο όνομα του να μείνει η χώρα στην Ευρώπη κλπ. Αυτό διαμορφώνει άλλους πολιτικούς όρους. Και αν πάτε σε ένα σχίσμα και στις εκλογές πάει ο ΣΥΡΙΖΑ του Τσίπρα και ένας άλλος ΣΥΡΙΖΑ του Λαφαζάνη, δεν ξέρω πώς να το πούμε, ξεχωριστά στις εκλογές. Δεν βλέπω τη δυνατότητα δημιουργίας ενός τέτοιου θα οικουμενικού σχήματος, το οποίο κατά τη δεν γνώμη, μιλάω για οικουμενικό. Μιλάω για άλλους ενός συμμάχους. Μεγάλου τόξου, εν πάση περιπτώσει, μιλάω για το ποτάμι. Αυτών των δυνάμεων μιλάω που στηρίξανε την συμφωνία. Μιλάω για το ΠΑΣΟΚ. Μιλάω για δύο μικρότερα κόμματα τα οποία θα μπορούσαν να είναι κυβερνητικοί εταίροι μελλοντικά. Ναι, δεν το βλέπω αυτό. Δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω σε καμιά περίπτωση. Τουλάχιστον στην παρούσα φάση και με βάση. Πολύ αυτό. Μπορεί να ακούγεται. Και ξέρετε κάτι. Σας είπα κάτι πριν. Ότι στην παρούσα φάση θέλετε να πάτε έτσι. Μετά τις εκλογές που τις βλέπουμε. Στην παρούσα όλοι φάση και για το ορατό μέλλον. Διότι υπάρχει μια διαφορετική σχέση του ΣΥΡΙΖΑ με αυτή την συμφωνία. Για τους άλλους είναι η ψυχή τους, είναι η καρδιά τους. Για κάποιους είναι και το πρόγραμμά τους. Όταν βγαίνει για παράδειγμα το ποτάμι και λέει εμείς ό,τι να μας φέρετε θα το ψηφίσουμε. Ή όταν μας λέγανε, κοιτάξτε να δείτε, πηγαίνετε, συμφωνία πάση θυσία, και τώρα δεν το λέμε εμείς αυτή τη στιγμή το πάση θυσία. Θα μπορούσαμε να μην είχαμε υπογράψει αν ήταν πάση θυσία, αν μας ζητάγανε δηλαδή και θυσίες τις οποίες δεν μπορούσαμε να τις κάνουμε, που θα ήταν εντελώς εξοντοτικές. Το ποτάμι, κύριε Υπουργέ, έλεγε ότι ό,τι ο κύριος Τσίπρας υπογράψει, θα το υπογράψουμε εμείς. Να σας πω, θυμόσαστε τι λέγανε. Επιτρέψτε μου, είναι σημαντικό. Θυμόσαστε τι μας λέγανε οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Και αν ακόμα δεν υπήρχε το μνημόνιο, θα έπρεπε να το είχαμε εφεύρει κάποιο. Αυτό το έλεγαν όχι όλοι. Το λέγανε διάφοροι. Δεν αθρίζεται τώρα η ψήφο του κύριου Γεωργιάδη ή και των όσων έχουν αυτές τις απόψεις, ναι, με τις ψήφους του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό ότι από αύριο έρχεται εδώ πίσω εδώ, η Τρόικα, πώς το θα περάσει. Ναι, εδώ υπάρχει αυτή τη στιγμή μια πραγματικότητα η οποία μεταφράζεται σε μια έντονη παρουσία των θεσμών της Τρόικας, πέστε το με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Και αυτό σας είπα πριν, ότι θα δοκιμάσουμε και τα όρια της Τρόικας, θα επιστρέψουμε στην παλιά ορολογία, ναι, και τα όρια, γιατί θυμίζει και μια συμπεριφορά η παλιά ορολογία. Έτσι, γι' αυτό σας είπα και εγώ ότι θα δοκιμάσουμε και τα όρια και τις αντοχές εφαρμογής αυτής της συμφωνίας. Όσο η αναβάθμιση στην κολυμπήθρα των εκλογών, εγώ νομίζω είναι σωστή κίνηση, διότι όλοι θα σας κατηγορούν ακόμα και ο κόσμος σας πιστεύει κάποια στιγμή ότι εσείς ναι, μόλις άρχιτε το λογαριασμό. Θα πάνε, Μάκη, στις εκλογές με σημαία το τρίτο μνημόνιο με όλη την επιχειρηματολογία που υπάρχει. Με αυτό. Αυτό δεν αλλοιώνει, την πολιτική φυσιογνωμία. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορούσε να ταυτιστεί με μια βίαιη, απότομη φτωχοποίηση του ελληνικού λαού, εάν πηγαίναμε σε μια άτακτη χροκοπία, και εξίσου δεν μπορεί να ταυτιστεί με μια δύναμη η οποία θα εφαρμόσει
στο βάθος της τριετίας. Σκουλέτη, αυτό είναι αντιφατικό. Αυτό το σας λέω τα δύο όρια. Ξέρετε, αλλά που, έλεγε, είναι καθόλου αλλά ξέρετε που σας έβαλα, αυτό. Σας έβαλα δύο όρια. Ναι, αλλά είναι, δύο όρια. Καταδικασμένος. Να σας πω όμως τι είναι αυτά. Να λειτουργήσει αυτά και όρια, να υπάρξει. Αυτά αν δεν το πετύχει, ναι. Αν δεν το πετύχει θα έχει δύο, πάρα πολλά προβλήματα. Ξέρετε τι είναι αυτά τα όρια. Είναι οι δύο δρόμοι που έχετε μπροστά σας. Ο ένας δρόμος είναι αυτός που είπατε, ο άλλος δρόμος είναι ο άλλος, του μνημονίου, της εφαρμογής. Εγώ ξέρω ότι πράγμα που σημαίνει, επειδή προέρχομαι από την ανεωτική αριστερά και από το ευρωκομμουνιστικό στρατόπεδο, λέγαμε ότι υπάρχει τρίτος δρόμος. Εδώ φοβάμαι ότι δεν υπάρχει και ότι θα αναγκαστείτε να κάνετε αυτό που λέτε ότι δεν θέλετε να κάνετε, γιατί η επιχειρηματολογία θα σώσουμε τη χώρα, ήταν και η επιχειρηματολογία, πρέπει να το θυμίσουμε, και των προηγούμενων μνημονιακών κυβερνήσεων. Έτσι, δεν... Μα το λέει ο κ. Σαμάς ότι σώσαμε τη χώρα. Ναι, ναι. Δηλαδή θέλω να πω. Και έχει σημασία αυτό να το δείτε. Ίσως κάτω από τις ίδιες λέξεις υπάρχει άλλη πραγματικότητα και άλλο περιεχόμενο. Υπάρχει άλλη νοηματοδότηση. Δεν θέλω να, εγώ να κάνω καμία ταύτιση. Απλά επισημαίνω κάτι. Και σας πιστεύω απολύτως όταν λέτε ότι εμείς με πολύ βαριά καρδιά κλπ. Δεν έχω κανένα λόγο να το αμφισβητήσω. Απλά λέω. Ότι πολλές φορές αναλαμβάνονται. Αν θέλαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο, το είχαμε κάνει το Φλεβάριο. Το είχαμε υπογράψει. Έχετε δίκιο. Αλλά ξέρετε, αναλαμβάνοντας να υλοποιήσετε ακόμα και με την λαϊκή ψήφο το φθινόπωρο, να υλοποιήσετε αυτό το πρόγραμμα, θα πρέπει να ξέρετε ότι αυτά δεν είναι χωρίς επιπτώσεις στον τρόπο που θα σκέφτεστε πολιτικά, δηλαδή στην ταυτότητά σας. Όσο και αν θέλετε να την περιφρουρήσετε. Θα αλλοιωθεί την αριστεροσύνη, λες εσύ. Δεν μιλάω για αριστεροσύνη, μιλάω για την αντίληψη που είχαν μέχρι τώρα, μέχρι πρότινους, για το τι συμφέρει τη χώρα, τι είναι θεμητό για την κοινωνία, τι πρέπει να συμβεί στο λαό. Αυτό νομίζω ότι θα διαβρώσει η εφαρμογή ενός μνημονίου. Πράγμα που σημαίνει ότι αν δεν θέλετε να το κάνετε αυτό, δεν θέλετε να κάνετε και το άλλο, μπορεί να πείτε ότι ξέρετε, εγώ σε αυτή τη φάση δεν μπορώ να έχω πολιτική πρόταση. Μια και τα πράγματα, μια και η χώρα είναι στην πρόταση οφείλει να έχει κάθε κόμμα, που είναι περισσότερο το πρώτο κόμμα. Όταν σας δίνει την πλειοψηφία πρέπει κάτι να εφαρμόσετε. Προφανώς. Αλλιώς αυτό θα ήταν αυτό ακύρωση. Άρα σημαίνει, συγγνώμη που το πιέζω λίγο το πράγμα, αλλά αν πάτε στις εκλογές το φθινόπωρο, που όλα δείχνουν ότι θα πάμε εκεί, θα πρέπει να πάτε με μια, ας πούμε, ένα πρόταγμα, ένα πολιτικό πρόταγμα. Το πολιτικό αυτό, πρόταγμα. Αυτό ξεκίνησα να λέω στην αρχή θα της συζήτησής μας. Εφαρμογή αυτού του δυσάρεστου μνημονίου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μπορείτε να προσθέσετε και αυτό. Να πείτε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μπορεί να ξεκινήσουμε από αυτό και επιβάλλεται να ξεκινήσουμε αυτό στο πρώτο διάστημα για να κλειδώσει η συμφωνία και αμέσως μετά. Αλλά το δεύτερο βήμα δεν μπορεί να είναι αυτό. Δεν μπορεί δηλαδή ο ορίζοντας της πρότασής μας, του προεκλογικού μας προγράμματος, να είναι αυτό τελεία. Υπάρχει μετά από τις εξελίξεις. Μα γι' αυτό σας είπα, θα σας πω και κάτι άλλο ακόμα. Ναι. Γι' αυτό σας είπα, πρώτον θα δοκιμάσουμε τις αντοχές μας. Την δυνατότητα που θα σου αφήνει αυτό το ασφικτικό πλαίσιο να κινήσει. Θα παρακολουθούμε τις εξελίξεις στην Ευρώπη. Υπάρχουν οι εκλογές στην Ισπανία. Μακάρι να αλλάξουν. Αλλά για την περίπτωση που δεν αλλάξουν. Ξέρετε κάτι, και δεν θα πρέπει να εκ παραλλήλου να ετοιμάζουμε και άλλα σχέδια. Υπάρχει. Βέβαια, ναι. Υπάρχουν και άλλα σχέδια. Μπορεί κάποια στιγμή να διαπιστώσεις. Να σας πω κάτι. Εάν τα πράγματα στην Ευρώπη χειροτερέψουν, αν ιτηθούν τελείως εκείνες οι δυνάμεις οι οποίες έτσι μπορούν να επιβάλλουν κάτι διαφορετικό. Και έχουμε επικράτηση ενός σκληρού γερμανικού πυρήνα, ο οποίος θέλει να φτωχοποιήσει όλο τον Νότο. Δεν θα πρέπει να σκεφτούμε άλλες λύσεις. Θέλω να πω ότι σε αυτό που λέτε. Συγγνώμη, Σταύρο, με συγχωρείς. Σε αυτό που λέτε και αμέσως στο Μάκη, τον οποίο θέλει να ρωτήσει κάτι, δεν τον αφήνουμε εδώ και ώρα. Ότι έχετε απόλυτο δίκιο και οι άνθρωποι που δεν ανήκουν στον χώρο της αριστεράς το πιστεύουν αυτό. Ότι δηλαδή παραμένοντας έτσι με αυτή τη συμφωνία ακόμα στο πεδίο του ευρώ, προετοιμασμένοι όμως σωστά αυτή τη φορά, όχι ασύντακτα και χωρίς να έχουμε προετοιμασία, μπορεί να οδηγηθούμε να χρειαστεί να οδηγηθούμε σε ένα άλλο δρόμο. Κύριε Σκουλέτη, σε ένα διαφορετικό δρόμο. Από τον Γενάρη, όταν λάβατε, θα πρέπει να υπάρχει ένα σχέδιο με αυτά που έχουμε πάθει για ένα συνενετικό ελκυστικό διαζύγιο. Αυτό ήταν το σχέδιο Σόιμπλε. Το συνενετικό διαζύγιο. Ναι, αλλά όχι ελκυστικό. Δεν είναι ελκυστικό. Κοιτάξτε να δείτε. Δυνατότητα εξόδου. Μισό λεπτό. Συντεταγμένα θα πρέπει να συντεταγμένο, συντεταγμένη έξοδο από την Ευρωζώνη σήμαινε επιστροφή σε εθνικό νόμισμα με μνημόνιο και διεθνέ νομισματικό ταμείο. Αυτό να το θεωρούμε δεδομένο. Ξέρετε κάτι, οι συσχετισμοί
η ηγεμονία των νεοφιλελεύθερων δυνάμεων κτλ. Δεν είναι μόνο εντός της Ευρωζώνης, είναι και έξω από αυτές. Είναι στο παγκόσμιο οικονομικό στερέωμα. Έτσι δεν είναι. Μην την κορυδευόμαστε. Πολλοί λένε και όντω έχω πει ότι βρισκόμαστε μπροστά σε μετάλλαξη της πολιτικής του ΣΥΡΙΖΑ, μια στροφή προς τα κεντροαριστερά. Και αυτό ενδεχομένως θα σηματοδοτηθεί με τον ένα σχηματισμό. Εγώ θεωρώ ότι αυτοί οι όροι πια δεν μπορούν να εκφράσουν τη συνετότητα της πολιτικής πραγματικότητας. Όχι, είναι, και... κεντροαριστερά. Εμείς πάμε αυτή τη στιγμή να διαμορφώσουμε την νέα αριστερά. Αυτό είναι, ο ΣΥΡΙΖΑ ουσιαστικά τι είναι αυτό, ένας βηματισμός στην προσπάθεια να διαμορφώσει μια αριστερά της εποχής της. Μια γενικότητα, διότι κεντροαριστερά υπάρχει ένας κόσμος και που είναι ορφανός σήμερα. Αλλά εν πάση περιπτώσει θα φανεί από τον σχηματισμό. Με προσωπικότητες και ακούγεται πως θα μπουν έξω κοινοβουλευτικοί. Θα είναι από άλλους χώρους. Εντάξει, αυτό θα το ξέρουμε σε λίγο τη σύνδεση. Όχι, έχει κυβέρνησης. Σημασία λοιπόν να μην σας κάνουμε την ερώτηση με τον ευθύ τρόπο την έκανε ο Μάκης, γιατί μπορείτε να ισχυριστείτε ότι αυτό είναι δουλειά του Πρωθυπουργού και δεν μπορώ να έχω γνώμη. Εγώ θα σας το θέσω αλλιώς. Ξέρουμε ότι υπάρχει ο μικρός ΣΥΡΙΖΑ. Εννοώ ο ΣΥΡΙΖΑ που έρχεται από τα προηγούμενες δεκαετίες, τα στελέχη του, ο μηχανισμός, το κομματικός, είχε αυτός ο 4-5% εκλογική απήχηση. Η κρίση τα έφερε έτσι, ήρθε ένα το κύμα της ιστορίας και σας έκανε πρώτο κόμμα, μέσα από τις γνωστές διαδικασίες. Οι άνθρωποι που ήρθαν εκεί δεν έγιναν ΣΥΡΙΖΑ, δεν συμμερίζονται τις αντιλήψεις, ιδεολογικές αντιλήψεις του ΣΥΡΙΖΑ. Όχι όλοι τουλάχιστον. Ναι, ένα οι περισσότεροι ήρθαν για πολιτικούς λόγους. Όπως και το δημοψηφίσμα. Οι περισσότεροι ήρθαν για πολιτικούς λόγους. Δεν ήταν μια απλή μετακίνηση ψηφοφόρων. Γιατί δεν ήταν απλή και η διαδικασία μέσα στο ίδιο το κοινωνικό υπόστρωμα. Ήταν και θυμωμένος κόσμος. Δηλαδή το μνημόνιο τα έφερε όλα άνω κάτω. Η κυρίως ήρθε διότι ένιωσε ότι το ΠΑΣΟΚ και εν μέρει και η Νέα Δημοκρατία δεν τους εξέφραζε. Κάτω από την πίεση των οικονομικών και κοινωνικών ερειπίων. Εγώ θέλω να σας πω. Εσείς σχηματίσατε μια κυβέρνηση η οποία είναι κατά βάση στηριγμένη στον μικρό ΣΥΡΙΖΑ. Χρησιμοποιώ αυτούς τους όρους για να καταλαβαινόμαστε. Δεν ισχύει απόλυτα. Εντάξει, υπήρχαν και στελέχη που ήρθαν. Υπάρχουν πρόσωπα που ήρθαν να παίξουν. Ναι, είναι θα έλεγα τα συμπληρώματα. Ναι. Το ερώτημά μου είναι εάν τώρα πιστεύετε εσείς στις συνθήκες που βρίσκεται η χώρα και το κόμμα σας, χρειάζεται ο ανασχηματισμός, την άποψή σας, δεν λέω ότι θα γίνει, να έχει ένα χαρακτήρα, ας το πούμε, επιστράτευσης κομματικών στελεχών ή ενός ανοίγματος, δεν αναφέρομαι σε άλλα κόμματα, αναφέρομαι σε κοινωνικά στελέχη, τα οποία μπορούν να έχουν την εμπειρογνωμοσύνη και το κοινωνικό κύρος, αν θέλετε, να βοηθήσουν να μην περιορίσουμε κατά το δυνατόν τη ζημιά που μπορεί να κάνει αυτό το τρίτο μνημόνιο. Λοιπόν, για να ακούσουμε τι νομίζετε. Να σας πω, θα μπορούσε να υπάρχει ένα μείγμα που να εξασφαλίζει και τέτοιες περιπτώσεις στη σύνθεση της κυβέρνησης. Αλλά θα σας έλεγα ότι αυτό δεν μπορεί να είναι μια ανακύκλωση παλιών προσώπων, δίθεν έτσι έμπειρων κτλ. Πρέπει δηλαδή να πας και σε νέα πρόσωπα. Δηλαδή αυτός που κάνετε και υπάρχουν τέτοια. Μπορεί να μην λάμπουν τόσο πολύ και να μην φωνάζουν τόσο πολύ. Έχετε απόλυτο δίκιο, θα συμφωνήσω ότι υπάρχουν. Το Πασόκ του 48% που κάνει παιδιά σου, αυτό μιλάμε. Λοιπόν, να διαβάσω δύο ερωτήσει από τον κόσμο. Θα καταργήσετε επιτέλους αυτό το νόμο περί ευθύνης υπουργών, λέει, που ισχύει. Αυτές είναι αλλαγές που πρέπει να γίνουν και άλλες. Ναι, ακριβώς. Το έχετε στο μυαλό σας. Το άρθρο 86 του εμένα μου υποσχεθήκατε 751 ευρώ μισθό και νιώθω ότι με εξαπατήσατε. Τι απαντάτε γι' αυτό, γιατί είναι και θέμα αυτό το οποίο, αυτό το οποίο είχαμε πει ήταν ότι ούτως ή άλλως. Ο Νίκος από τον Πειραιά ρωτάει επίσης Πειραιώτης. Η επαναφορά του κατώτατου μισθού θα έπρεπε να γίνει σταδιακά. Σε δύο χρόνια. Οπότε αμέσως στην επόμενη των εκλογών. Τώρα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα έτσι εντελώς διαφορετικό πλαίσιο, πιο αρνητικό. Δεν μπορεί κανείς αυτή τη στιγμή να θέσει ένα τέτοιο χρόνο διάγραμμα. Αλλά μια και μου το λέτε, θα σας πω κάτι το οποίο δεν το ξέρει ο κόσμος. Ήρθε μόλις προχθές στο Υπουργείο Εργασίας μια μελέτη του ΟΣΑ για τον κατώτατο μισθό, που θεωρεί, προσέξτε, ΟΣΑ θετικό το να πάει στα 751. Κοιτάξτε, τώρα με βάση την κατάσταση τώρα της αγοράς, ιδιαίτερα το τελευταίο 1,5 μήνα, θα ήταν έτσι αφελές. Αυτό με τα μεσομαρικές απολύσεις, αυτά που σας πιέζουν, τι. Ουσιαστικά θέλουν να μειώσουν την δυνατότητα παρέμβασης προστατευτικά που είχε
η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου. Αυτό θέλουν να ακυρώσουν. Δηλαδή ο Υπουργός μπορούσε να πει κάποια είναι στιγμή. Είναι κάποιες ομάδες πολύ μεγάλες που πιέζουν να παίξουν. Τα μεγάλες επιχειρήσεις ξέρουμε ποιες είναι στην Ελλάδα. Για τις, που ενδεχομένως για τις εργατικές κινητοποίησεις επίσης. Ο γνωστός συνδικαλιστικός νόμος και τα λοιπά. Το lockout αλλιώς. Είναι ζητήματα τα οποία τα έχουν θέσει. Δεν έχουμε δεσμευτεί για αυτά. Αλλά είναι ζητήματα που τα έχουν θέσει μέσα στο, ως θέματα στην ατζέντα. Δεν ζητάνε δηλαδή άμεσα να γίνουν αυτές οι ίδιες. Φαντάζομαι ότι η πίεση δεν θα σταματάει. Και ο εκβιασμός και η πίεση θα είναι κάτι που θα το δούμε και τις επόμενες μέρες. Μία ερώτηση. Ναι. Πιστεύετε ότι αυτό το πολύ περίεργο κυβερνητική δομή, η περίεργη κυβερνητική δομή με τα υπερυπουργεία λειτουργήσε? Είναι πολύ νωρίς κανείς να βγάλει συμπεράσματα, γιατί μέσα σε 6 μήνες και κάτω και από αυτές τις συνθήκες δεν μπορείς να έχεις, ας πούμε, τέτοιου είδους συμπεράσματα να βγάλεις. Η προσπάθεια ποια ήτανε? Να υπάρχει ένας υπερυπουργός, συντονιστής, ο οποίος σε ένα τομέα κυβερνητικού έργου να μπορεί, ας πούμε, να συντονίζει τους επιμέρους υπουργούς για να μην υπάρχουν εντοκαλύψεις. Αυτό για να πει κανείς ότι απέδωσε, πρέπει να το αφήσει να λειτουργήσει κάποιο διάστημα. Διότι ακόμα, εντάξει, έγινε αυτή η ενοποίηση, αλλά έγινε με έναν τρόπο μηχανιστικό. Βλέπω δηλαδή αναπτύσσονται πολλές τριβές. Από το ρεπορτάζ προκύπτει ότι υπάρχουν τριβές, δυσφορίες, τεχνητές συγκολήσεις είχαμε περισσότερο. Αυτό σας είπα, ότι έγινε με ένα τέτοιο τρόπο και άρα πρέπει να το αφήσεις να λειτουργήσει για να βελτιώσεις. Ακούστε αυτό το ερώτημα. Κομματικούς φίλους. Αυτό είναι το μεγαλύτερο ψέμα που υπάρχει. Ποιοι είναι οι κομματικοί φίλοι, οι καθαρίστριες, οι σχολικοί φύλακες, οι εργαζόμενοι σε πολιτικές θέσεις, γραμματείς? Τι εννοείται? Εννοείται δηλαδή τους συμβούλους, εγώ τους νομικούς που είχα, και καταρχήν δεν είναι. Τι θα έβαζα ανθρώπους οι οποίοι να μην στοιχειοδός ταιριάζουν τα χρόνια μας και να έχουν μια συναντήληψη? Αυτοί οι άνθρωποι, για παράδειγμα, που έχω εγώ στο Υπουργείο Εργασίας, οι νομικοί, είναι αυτοί που γράψαν τον νόμο για τις συλλογικές συμβάσεις, ο οποίος δεν κατόρθωσε να έρθει ποτέ προς ψήφιση. Βρήκατε ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ήταν απλώς συνεργάτες. Ναι. Είναι άνθρωποι οι οποίοι το πιστεύανε κιόλας. Έχουμε συναντήληψη. Είναι πολιτικές θέσεις αυτές. Και το σύνολο. Με βάση την ελληνική παράδοση. Με βάση την ελληνική παράδοση, δεν θα μπορούσαν και αλλιώς. Εγώ δέχομαι να σκεφτούμε κάποια στιγμή με έναν άλλο τρόπο να βγαίνουν οι γραμματείς. Αλλά αυτό δεν μπορεί να γίνει από την μέρα στην άλλη. Αυτό είναι μια μεγάλη τομή για τη δημόσια διοίκηση. Επειδή πρέπει να κλείνουμε. Αλλά και σας λέω ότι το συνολικό νούμερο των συνεργατών και των συμβούλων της σημερινής κυβέρνησης είναι στο 50% από αυτούς που είχε η αμέσως προηγούμενη. Για να συνοψίσουμε λίγο. Υπάρχει και μια υποκρισία πάντως. Αν συγκρίνουμε τι έχουν κάνει οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Και δεν είναι διορισμοί αυτοί. Αυτοί είναι συνεργάτες. Όσο κάποιος είναι. Μισό λεπτό. Αν εγώ μεθαύριο φύγω από το Υπουργείο, δεν είναι διορισμένες θέσεις αυτές. Δύο ερωτήσεις πολύ γρήγορα. Τη στάση της μείζωνος αντιπολίτευσης στην παρούσα φάση, πώς τη βλέπετε? Δηλαδή είναι της Νέας Δημοκρατίας, έτσι για να καταλάβει ο κόσμος. Πώς τη βλέπετε αυτό το διάστημα το δύσκολο που περνάει η χώρα σε σχέση με τη Νέα Δημοκρατία πριν από τις εκλογές? Κοιτάξτε, η Νέα Δημοκρατία ψάχνεται. Ναι. Η Νέα Δημοκρατία ψάχνεται, παρακαλάει να μην γίνουν εκλογές. Προφανώς. Έτσι. Δεν είναι τελείως ανέτοιμη. Δεν βλέπω εγώ ότι έχει με ένα ουσιαστικό τρόπο βγάλει τα αναγκαία συμπεράσματα για την δικιά της πορεία. Σας βοηθάει το ότι δεν βλέπω και νέα πρόσωπα τα οποία να μπορέσουν να δώσουν μια ορμή σε αυτό το χώρο. Άρα πρέπει να ξεκαθαρίσει λογαριασμούς. Ναι. Με την κεντροδεξιά, με την ακροδεξιά. Όλα αυτά είναι ερωτήματα που πρέπει να τα ψάξει η Δημοκρατία. Ας τα κάνει εκείνη. Λοιπόν, και δεύτερο που θέλω να ρωτήσω, αν καταλαβαίνω καλά, και εσείς νομίζω θεωρείτε τις εκλογές με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο μονόδρομο και γρήγορα. Αυτό νομίζω ότι φάνηκε και από τη συζήτησή μας. Αυτό εννοώ. Να το ξαναπούμε άλλη μια φορά. Τι θεωρείτε μονόδρομο και εσείς μέσα στο φθηνό? Αναγκαίο. Αναγκαίο. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Κύριε Σκουλέτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας με την ιδιότητα του Υπουργού Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Την επόμενη φορά δεν ξέρω αν θα είναι με αυτή ή με κάποια άλλη ιδιότητα. Θα δούμε. Ευχαριστούμε πολύ και τον Σταύρο Λιγερό που ήταν μαζί μας στο κομμάτι της εκπομπής. Αμέσως μετά επιστρέφουμε εκπρόσωποι πολιτικών νεολαίων μαζί μας και όχι μόνο, αλλά και της αγοράς. Θα κουβεντιάσουμε μαζί τους και θα διαβάσουμε και πολλά από τα μηνύματά σας και όσα αφορούν εδώ τους παριστάμενους θα μεταφερθούν.